Στην αρχή θύμιζε ότι ήταν κάπως βαρύς για τα δεδομένα, αλλά σιγά σιγά βρήκε τα πατήματα. Πολύ μεγάλες μάχες ανάμεσα σε αυτές τις δύο ομάδες, όχι μόνο στην κανονική περίοδο, αλλά και στα play-off. Η ΑΕΚ, γιατί η ΕΘΑ εδώ και λίγη ώρα έχει μπλοκάρει λίγο επιθετικά, σου 3 πόντων εύστοχο. Ο Νικόλας Παπαδόπουλος πέρασε μέσα. Καλή προσπάθεια. Και θα πρέπει να προσέξει λίγο τις επιστροφές της, γιατί έχει δεχτεί καλάθια στον ευθυντιασμό. Παπαδόπουλος αστοχή για 3. Νικόλας Παπαδόπουλος που θέλει να πάρει κάποια σουτ, να ξαναβρει το χέρι του μετά από ένα ολόκληρο χρόνο που έμεινε εκτός. Ζητούσε διακαώστη. Λέιζερ πέρασε στο παιχνίδι. Ραντούνοβιτς και Παπαδόπουλος πήγα στον πάγκο. Ο Βαλτές είναι εύστοχος στην πρώτη βολή. Έμφωνο Βαλτές για την ΕΘΑ. Ακριβώς, Μάριαν, και στα πρώτα φιλικά είχε δείξει έναν παίκτη ο οποίος... Ο Βαλτές είναι που θα το κάνει. Είναι κοντά του ο Λέιζερ. Το σκριν από τον Κασκύρη. Αναστασιάδης με τη λήξη. Βάζει την μπάλα μέσα. Το καλάθι με νέα. Ξεκινά η τέταρτη περίοδος στο Κίτιον και όπως βλέπουμε σε αυτή τη φάση, το καλάθι προηγουμένως του Αναστασιάδη ήταν τα παιχνίδια στα τουρνουά που διεξήχθησαν. Εδώ ο Βαλτές, 7ος παίχτης της 50-51. Με τον Μάικλ Χάρισον να φτάνει τους 6 πόντους.